Γιώργος Μιχαηλίδης, Athens Throwdown WOD 3, μπάρα 20, πεντάρι, και πάμε. Ναι. Ναι, ναι. Τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, εννέα, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Ξεκουράσουμε το σύννεμα αναφορά. Τράβαμε συνετά.
Ξανακάνεις δεύτερη. Μπράβο. Μη σταματάς. 5 λεπτά το. Κράτα αριθμό. Μπράβο. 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 Αναφορά, μπράβο. Άρα ανάσα, μπράβο. Μη σταματάς, στόχασες άμα σταματήσεις. Μπράβο, δυνατά, με πόδια. Έλα, μόνο πόδια να φύγει. Τι δυνατά. Έλα, μη σταματάς. Τελευταία λεπτά είναι, έλα. Κράτα αριθμό, ανάσα. Άιντε, άιντε. Μία είναι η κίνηση τώρα. Μία είναι η κίνηση, δεν σταματάει. Μπρος πίσω, άιντε. Έφυγε. Δεν έχεις κούραση, ρε. Πίσω τραβάς, μπροστά ξεκουράζεσαι. Μπροστά ξεκουράζεσαι, πάμε. Μία είναι η κίνηση, μην τους πας. Πιο πολύ κουράζεσαι. Άιντε, ρε, τι κάμερα είναι, άιντε. Δώσε μια ώρα. Δώσε Γιώργο, μην κάθεσαι. Μη σταματάς την κίνηση σου, ρε. Μη σταματάς την κίνηση σου. Είναι επόμενο. Πάμε, πάμε. Άιντε, τελειώνει. Πολύ κουράζεσαι έτσι. Τράβα και κατέβα. Και έτσι, πάμε. Αυτό είναι, πάμε. Πάνω και κάτω. Κύκλο. Έτσι, μη σταματάς. Ομάλα, μπράβο, έτσι. Μην κόβεις, κατέβα. Έτσι, μπράβο. Πάμε. Αυτός είναι. Έτσι, Γιώργο. Πάμε ρε, πολύ καλά είσαι, πολύ καλά είσαι, πάμε. Μπράβο. Το τράβα, Χαμηλά. Έτσι, πάμε. μετά θα ξεκουρατήσεις, άντε. Πάμε, ωραία. Να. Έλα. Έλα, μην κόβεις. Πάμε. Κατέβασε ομαλά και τράβα. Έτσι, κύκλο να κάνεις. Πάμε. Αυτό είναι. Μπράβο. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Έλα, έλα. Πάμε ρε, βάλε στόχο τα 90 να τους πάσεις, πάμε. Τράβα. Μέσα από εδώ. Κάτω. Μην ανοίξεις. Έλα, μην σταματάς. Έλα, σαν να μην φάει αύριο, έλα. Έλα, κατέβασε, πάμε. Κύκλο, έτσι, έλα, έλα. Μπράβο. Κύκλο, έλα, κατέβα. Πάμε, λίγο έμπνη τώρα, λίγο έμπνη. Ομαλά, κατέβασε. Πάμε Γιώργο, λίγο έμπνη. Έλα Γιώργο! Κατέβασε ομαλά. Μπράβο. Συνεχόμενη, μπράβο, έτσι, κατέβα, κατέβα. Πάμε ρε. Άιντε, ρε. Έτσι. Γιώργο, Έλα. τίποτα δεν έμεινε. Στο Μπράβο. τελευταίο λεπτό ποτέ δεν σταματάς. Τώρα πάρ' το σερί. Σερί. Άρχισε το μυαλό σου και ξεκίνα. Έλα. Άιντε. Ανάσες, ανάσες. Πάμε, πάμε, μην το σταματάς. Εκεί άδεια στα χέρια σου, άδεια στα γέμιστα. Μπράβο. Αυτό, άδεια στα και γέμιστα, κατευθείαν. Κατευθείαν, εκεί. Πάμε, πάμε, πάμε. Έλα. Πάμε για τα 100 ρε, άιντε. 40 δεύτερα, τίποτα. Πάμε. Πάμε τώρα. Έλα, φίνεις. Πάμε τώρα, τελειώνει. Έτσι, Πάμε, άιντε, αυτό είναι, δώσε τώρα. Ό,τι κάνεις τώρα, Έλα. ό,τι κάνεις. Ό,τι κάνεις. Σταματάς.
Έλα, βίτσιο είναι, πάμε. Έλα. Μην κοιτάς το χρόνο και τώρα πάρ' το σερί. Είναι 100 μέτρα sprint τελευταία. Πάμε. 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 Έλα, κάνε μου λίγο τη διαφορά. Πάρ' το λίγο σερί. Αυτό είναι. Πάμε τώρα. Άιντε. Συνέχισε, αυτό είναι. Έλα. Αυτό είναι. Πάμε τώρα, σερί. Τελειώνει, δώσε. Πάμε.